χρόνια πολλά στο λαό της Αχαΐας και του Αιγείου για την Παναγία Τρυπητή. Μάλλον είμαστε παραμονές και πολιτικών εξελίξεων. Την Κυριακή μπορεί να ψηφίσουν οι 153, αλλά από τη Δευτέρα η κυβέρνηση θα καταρρεύσει. Και εντός του Ιουνίου, σύμφωνα με πληροφορίες άνωθεν καταβαίνουσες, θα κάνουμε εκλογές. Και θα κάνει ο Τσίπρας το εξής. Αφού πάρει την ψήφο των βουλευτών, θα πει να την νομιμοποιήσει και ο λαός. Και έτσι θα δραπετεύσει. Και πάει να στήσει παγίδα στο Μητσοτάκη. Έλα Μητσοτάκη να εφαρμόσεις εσύ τα μέτρα. Αλλά πρέπει να ξέρει ο κύριος Τσίπρας ότι οι δραπέτες στην ιστορία καταγράφονται ως δραπέτες και φυγάδες.